I'm very excited to have on the show for the very first time, and she'll be here in a few weeks in Toronto for the HHF Gala. Η Ειρήνη Παπαδοπούλου. Ειρήνη μου, έρχεσαι. Τι μου κάνεις? Είμαι καλά και χαίρομαι που θα σας έρθω. Καιρός δεν ήτανε. Μετράμε τις εβδομάδες να έρθεις. Γι' αυτό το αφήσαμε έτσι κενό, ενώ είχαμε πάει με το καψάλι στην Αμερική, στο Μόντρεαλ. Το Τορόντο το αφήσαμε. Είδες. Νομίζω ήταν καρμικό αυτό. Έγινε επίτηδες για να έρθεις εδώ σε εμάς για το Hellenic Heritage Foundation Gala June 6, που είναι και sold out να πούμε, με ομαδάρα εσύ, ο Χρήστος, ο Μενιδιάτης. Οπότε είναι καρμικό να έρθεις. Χαίρομαι πάρα πολύ. Θα έρθουμε και λίγο νωρίτερα. Από όσο ξέρω, 3 πετάμε. Τέλεια. Άρα θα έχουμε και έτσι, και χρόνο για να σας γνωρίσουμε και από κοντά, να δούμε λίγο και τον Τορόντο. Πρώτη φορά. Νομίζω ναι. Τι τέλεια. Για πες μου. Συγγνώμη, αλλά κλασικά τώρα θα αρχίσουν όλοι να στέλνουν μηνύματα, να παίρνουν τηλέφωνα και θα πρέπει να τα κλείνω. Δεν πειράζει. Να σου πω, για πες μου λίγο. Εντυπώσεις από Αμερική και Καναδά, ειδικά για το Μόντρεαλ. Πώς σου φάνηκε το tour που έκανες? Ωραίο ήτανε. Αλλάξαμε πάρα πολλές πολιτείες. Εμένα γενικά μου αρέσει να ταξιδεύω, πέρα από το ότι μου δίνει αυτή τη δυνατότητα το τραγούδι. Το να γνωρίζεις και καινούργια μέρη είναι nice. Τι σου έκανε εντύπωση? Εντύπωση πια δεν μου κάνουν και πολλά πράγματα, να ξέρεις. Αλλά μου αρέσει να βλέπω καινούργια πράγματα, καινούργιες παραστάσεις, εικόνες, locations, τοπία. Λοιπόν, στο Καναδά, επειδή ξέρω θα σε πάμε και στο Νιαγάρα, εκεί θα μου πεις να θα σου κάνει εντύπωση οι καταράκτες. Α, τέλεια! Είδες, σου έχουμε ραντεβουδάκι. Θέλω πάρα πολύ να πάω στους καταράχτες. Εκεί νομίζω αυτό θα μου πεις. Μου πεις, τελικά βρήκα κάτι που να μου κάνει εντύπωση. Τέλεια! Τέλειο. Και το έχω δει εγώ συνέχεια από βιντεάκια, από φωτογραφίες, αλλά μ' αρέσει πάρα πολύ. Γενικά το νερό μ' αρέσει πάρα πολύ. Δηλαδή είναι καλός αγωγός και επειδή έχω πάρα πολλά μάλλον γήινα στοιχεία, έχω ανάγκη μονίμως γι' αυτό και ο έρωτας με τη θάλασσα, Ναι. να βλέπω νερό, να τρέχει νερό, όλο αυτό. Η καταράσταση είναι πάρα πολύ όμορφη και ένα feeling έχω εδώ και πάρα πολλά χρόνια, δηλαδή σχεδόν πάνω από, όχι, 9 χρόνια τώρα. Κάποιο βίντεο κλιπ θα κάνω εγώ σε καταράχτες. There you go. Κάτι τέτοιο μου λέει το feeling μου εδώ και 9 χρόνια. Νομίζω κάτι κάνουμε. Εγώ επειδή είμαι και εγώ καιράκι, γήινο ζώδιο, θα καταλαβαίνω απόλυτα αυτό που λέγαμε. Όταν έρχομαι Ελλάδα θέλω να είμαι στη θάλασσα. Αυτό το νερό, αυτό το πάντα ρέι, είναι κάτι τόσο, σου δίνει έμπνευση, σε καλμάρι, όλα. Γενικά η φύση, εμένα την αγαπάω πάρα πολύ. Ακόμα και όταν είσαι σε πόλη πολύ κατοικημένη, θέλω κάπου να μπορώ να το ισορροπώ με τη φύση. I need to have nature in my life, yes. Θα σ' αρέσει το Τορόντο και θα σου πω γιατί. Γιατί παρότι είμαστε μια τεράστια πόλη, μέσα στην πόλη με δέντρα, έχω ζωάκια, δηλαδή θα δεις σκιουράκια να περπατάνε στον δρόμο. Εμένα εδώ, να δεις στο σπίτι μου έρχονται λαφάκια, μου έρχονται ασβοί, μου έρχονται τα σκιουράκια, τα chipmunks, είναι τόσο όμορφα. Οπότε έχω καλή αίσθηση, σας αρέσει πάρα πολύ το Τορόντο, αλλά και οι άνθρωποι. Χαίρομαι. Πώς σου φαίνονται οι Έλληνες στο εξωτερικό, μιας και τους έζησες? Αυτό θα σου έλεγα, ότι είτε είναι στο Τορόντο, είναι ως οποιοδήποτε γωνιά, πόλη, μέρος, χώρα. Οι Έλληνες είναι πάντα θερμοί και ειδικά τους καλλιτέχνες, οι Έλληνες του εξωτερικού, από τότε που πρώτο ταξίδεψα, σε αγκαλιάζουν με πολύ μεγαλύτερη θέρμη από όσο στην Ελλάδα, γιατί το έχεις Ναι. συνεχόμενα. Γι' αυτό και πάντα, δηλαδή πολύ δύσκολα να μην περάσουμε ωραία, οπουδήποτε ταξιδέψουμε,
σε ελληνικές κοινότητες τραγουδήσουμε, στους Έλληνες του εξωτερικού, να μην πάρουμε αγάπη και τεράστια αγκαλιά. Ναι, ναι, ναι. Και για πες μου λίγο, τι να περιμένουμε από σένα και το Χρήστο στις 6 Ιουνίου εδώ στον Καλά, θα γίνει χαμός. Τι θα περιμένεις, δεν θα περιμένεις κάτι διαφορετικό. Θα σας διασκεδάσουμε, θα σας γλεντήσουμε, αλλά ελληνικά. Να σου πω κάτι, έχεις ένα βίντεο νομίζω είχε πάει στην υγειά μας πριν λίγα χρόνια και Ναι. αυτό το βίντεο, το board, το έβαζε και το έβλεπε γιατί θέλουν να δουν πώς τραγουδάς και το ένα και το άλλο και το βάζουν τώρα συνέχεια, έχουν κολλήσει με το βίντεο σου από το στην υγειά μας. Ναι, ναι. Αυτή η εκπομπή βοήθησε πάρα πολύ όλους τους καλλιτέχνες που περάσανε από αυτήν για το εξωτερικό, επειδή την παρακολουθούν πάρα πολύ. Ακόμα και τώρα το τελευταίο tour που κάναμε στην Αμερική, οι περισσότεροι μιλάγανε για εκεί. Δηλαδή, όσοι μπορεί να μην σε ξέρανε δισκογραφικά, σε γνωρίζανε από αυτή την εκπομπή. Δεν είναι πολύ Και ενδιαφέρον. ζητάγανε και αυτά τα τραγούδια. Δηλαδή, τώρα καλά που μου το είπες, θα πρέπει να κάνω ένα search, να δω τι τραγούδια έχω πει, να τα έχω στο πρόγραμμα. Θα το Σίγουρα. θέλουν. Αυτό σίγουρα. Δηλαδή ο κόσμος εδώ θέλει γλέντι, οπότε το έχεις, το έχεις. Χαίρομαι. Και για πες μου, τι άλλο κάνεις αυτό το καλοκαίρι, κάτι ψάχνεσαι, πες μου λίγο. Δεν έχω κάτι να σου πω πέρα από τα συνηθισμένα. Αυτό είναι επίσης καλό, it keeps you out of trouble λένε. Ναι, ε, τι, όπως όλοι. Όπως όλες μας. Τι κάνουμε, λίγο γυμναστική, λίγο beauty, μουσική. Υπάρχουν και άλλα πράγματα που έτσι τα χτίζω στο μυαλό μου. Γενικά δεν μου αρέσει να μιλάω για τίποτα όταν δεν το έχω fix. Το έχεις για γρουσουζιά. Δεν το έχω για γροθουζιά. Το έχω ότι δεν μου αρέσει να αναιρώ κάτι, να μην το τηρώ. Άρα όταν κάτι δεν περνάει μόνο από το δικό μου το χέρι και πολλές φορές υπήρξαν καθυστερήσεις ή ακυρώσεις, δεν θέλω να πω κάτι ότι θα γίνει ή θα εμφανιστώ ή αυτό και να μην γίνει. Δεν μου αρέσει να με αδειάζω, όπως δεν μου αρέσει να με αδειάζουν. Άρα, και γενικά από το κομμάτι της γρουσουζιάς είμαι της άποψης ότι μέχρι να το ολοκληρώσεις και μέχρι να το κάνεις, δεν υπάρχει λόγος να το πολύ συζητάς, ειδικά σε πιο έτσι, δημόσιο θέαμα. Είσαι επιφυλακτική γενικά. Επιφυλακτική με ποια έννοια? Ότι you're just careful with what you share. Ε, θα έλεγα ναι. Κάποιες φορές πάρα πολύ, κάποιες φορές μπορεί η ενέργειά σου να το κερδίσει. Καλά. Ή η ανάγκη μου να το μοιραστώ, δεν ξέρω. Αλλά έχω γίνει πάρα πολύ έτσι πιο μαζεμένη στο τι μοιράζομαι με τους ανθρώπους. Όχι, μα σε καταλαβαίνω απόλυτα. Τι νομίζω και εγώ το βλέπω και όσο μεγαλώνω και εγώ ίδια. Δηλαδή, μαθαίνεις από τα λάθη σου στο παρελθόν, είσαι πιο προσεκτική, λες, OK, you know what, να έχω λίγο μια καβάτζα, ένα reservation που λέμε. Ναι, κοίτα, δεν μου αρέσει καθόλου το κοτσομπολιό. Θα σου πω με ποια έννοια με το κοτσομπολιό, όχι με την καλή έννοια. Δεν μου αρέσει πώς να το πω, αν νιώσω ότι αυτό που θα σου πω ότι δεν θα έχω να κερδίσω κάτι, ότι το μόνο που θα κερδίσω είναι να το συζητήσει και με την χύψη, ωμέγα, με άλλα άτομα, θα το αποφύγω. Αν όμως νιώσω ότι μπορείς να με συναισθάνεσαι, αναλόγως δηλαδή την ανάγκη, αλλά στο κομμάτι των συνεντεύξεων, αν εννοείς αν ανοίγομαι ή όχι, είμαι πάντα αληθινή, απλά μπορεί να μην σε αφήσω να περάσεις περισσότερο πιο μέσα. Αναλόγως. Πάντα τη φάση της ζωής μας. Εννοείται, να σου πω κάτι, οι ανθρώπινες στιγμές είναι το time, place, feeling, είναι πολύ πολύ διάστατο, οπότε αυτό που είμαστε αυτή τη στιγμή δεν είμαστε αύριο. Που είναι αλλά τόσα πολλά. Πες μου όμως, τι θέλεις να σου δώσει το Τορόντο? Γιατί παρότι εσύ θα μας δώσεις
την ομορφιά σου, τη μουσική σου, τη χαρά σου. Τι θες να σου δώσει το Τορόντο? Να μου δώσει το Τορόντο. Positive vibes, χαμόγελα και το ότι θα το διασκεδάσουν, ότι θα περάσουν καλά. Αυτό ήταν πάντα, πώς λέμε το χειροκρότημα, που δεν το εννοούμε με την έννοια του χειροκροτήματος, αλλά όταν εγώ βλέπω ο κόσμος, το κοινό να περνάει καλά, παίρνω μια ικανοποίηση, ναι, σαν καλλιτέχνης αυτό που κάνεις, με αυτή την έννοια. Αν δηλαδή ξεδώσει, το γλεντήσει και περάσει ωραία βραδιά, τότε Και, I και, will be ειδικά, happy. και να σου πω κάτι, και ειδικά το γίνεται για ένα καλό σκοπό. Το Hellenic Heritage Foundation, το Ελληνικό Ίδρυμα Κληρονομιάς, ο σκοπός του είναι να προωθεί την ελληνική κουλτούρα σε όλο το Καναδά και ο φιλανθρωπικός σκοπός για αυτό τον καλά είναι για να σταλθούν παιδιά στην Ελλάδα, όπως λένε Birthright Greece, που θα στέλνουμε κάθε καλοκαίρι παιδιά στην Ελλάδα να μαθαίνουν τη γλώσσα, την ιστορία, να κάνουν μαθήματα και να έχουν την ευκαιρία να μάθουν για την κουλτούρα τους και τον πολιτισμό τους. Τέλεια. Γι' αυτό it's a different layer. It's another layer that makes you feel better for what you do. Είναι πιο fulfilling. Πάρα πολύ τέλεια. Και μου αρέσει πάρα πολύ αυτό, γιατί προσπαθούν και κοιτάνε γενιά σε γενιά να κρατάνε την παράδοση, τις αρχές και την παιδεία που έχει η ελληνική φιλοσοφία. Στην Αυστραλία, όταν πήγα με το Ζωηδάκι, μου άρεσε πάρα πολύ, έτσι, πέρα από το live γνωρίσαμε, ας πούμε, κάποιους ανθρώπους και είχαμε πάει, μας κάλεσαν δηλαδή στο χώρο τους, και είδα ότι τα παιδιά τους μαθαίνανε παλιά τραγούδια, που ξέρεις τώρα ότι η νεολαία ακούει πιο pop, πιο trap, πιο αυτό, και μου άρεσε πάρα πολύ που για την ηλικία τους ξέρανε κάποια παλιά λαϊκά τραγούδια και ήτανε με μία παιδεία και όλο αυτό που τουλάχιστον εγώ γνωρίζω η Ελλάδα, η πιο παραδοσιακή. Μα άμα το σκεφτείς, οι Έλληνες στο εξωτερικό, ειδικά στο Καναδά, ήρθαν περισσότερο στη δεκαετία του 50-60. Οπότε πολλές φορές έχουν μείνει και με αυτή τη νοσταλγία εκείνης της δεκαετίας και είναι και ένας τρόπος να κρατήσεις την κουλτούρα, τον πολιτισμό σου. Και εδώ τα παιδιά θα δεις, χορεύουν πολύ καλά παραδοσιακούς χορούς. Ό,τι είναι παραδοσιακό. Γιατί πάνε στο ελληνικό σχολείο και είναι μέρος του μαθήματος. Εγώ είμαι πόντια. Θα συζητήσουν ποντιακά τώρα, να ξέρεις. Τώρα δώσε μου ιδέες να τις περιλάβω στο πρόγραμμα, να τα ζητήσω όλα. Από μικρή έκανα ποντιακούς χορούς. Δηλαδή, δεν ξέρω αν ήταν στάνταρ αυτό και εμένα στη δικιά μου την οικογένεια, ότι πώς θα μάθεις την παράδοση ή θα μάθεις και από εδώ, θα μάθεις και το καλαματιανό, θα μάθεις και το... όλα αυτά χρειάζονται. Ναι. Έτσι δεν είναι? Και πόσο άλλο όταν κάποιος είναι στο εξωτερικό και οι εποχές αλλάζουν και το παιδί που γεννιέται έξω και δεν έχει πάρει καθόλου τα vibes της Ελλάδας, δεν έχει ζήσει καθόλου, φέρει ευθύνη ο γονέας να τα μεταφέρει αυτά. Μα νομίζω we carry the generational history στο αίμα μας, στα memories, στο unconscious bias που λέει και ο Carl Jung, the collective consciousness, έτσι. Δηλαδή εγώ που έχω καταγωγή από την Ήπειρο, καμιά φορά μπορώ να ακούω μυρολόι και χωρίς να το ξέρω να αρχίσω να κλαίω, επειδή με συγκινεί αυτός ο ήχος, ο στίχος, ο καημός. Οπότε φαντάζομαι πώς είναι και τα παιδιά που ζουν στο εξωτερικό. Άμα σ' αγγίζει, είσαι Ελληνίδα original. Οπότε νομίζω θα σου δείξουμε και την άλλη, να σου δείξουμε λίγο περισσότερο τι σημαίνει Ελληνοκαναδάς, γιατί είναι και αυτό μια δικιά του κουλτούρα μέσα στον Καναδά. Πολύ χαίρομαι και ανυπομονώ. Οπότε έχουμε ραντεβουδάκι σε πολύ λίγο καιρό. Θα τα πούμε από κοντά. Ειρήνη μου, we're so excited to have you. Thank you so much for joining us. Me too. Thank you. Έγινε, φιλάκια.
Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μουα, μουα. See you soon.